Καλημέρα σας. 1 Μαρτίου του 2015. Λέγε Δημητρή. Γεια σας. Ο μικρός τσιπουράς πάλι κοντά σας. Τι έχουμε? Με πολύ ωραίες τσιπούρες. Θέλεις τίποτε? Ένα θηρίο μόλις με φώναξε. Για να δούμε Δημητρή. Ο μικρός τσιπουράς ξαναχτυπά δηλαδή, έτσι. Ω, μεγάλη Δημήτρη. Με την απόχη πάτε, με την απόχη. Είναι μεγάλη. Ω, πάτε την απόχη σου. Μέσα πάτε να. Είσαι φοβερός. Είσαι φοβερός Δημήτρη. Εκεί έχει πετονιές όμως. Πιο πίσω πάτε να. Εκεί είναι οι πετονιές σου. Δημήτρη. Ωραίο κομμάτι έβγαλες αυτή δύο. Πού την αφιερώνεις αυτή να δει? Πουράκλι έτοιμη. Σ' όλους τους μικρούς τσιπουράδες. Θηρίο. Για να δούμε τώρα τι έχουμε εδώ μέσα. Βγάλτε, ξεδόλωσε την. Ακόμα μια μικρούτσικη. Έχεις κάτι εδώ μέσα? Έχω ένα... Ακόμα ένα μωράκι έχω. Αλλά δεν είναι πιο μικρό. Όχι, όχι. Έπεσε. Λοιπόν, λέγε, Δημήτρη. Τα αφιερώνεις πού αυτά? Στους μικρούς τσιπουράδες. Στους μικρούς τσιπουράδες. Αντίο.